Υπάρχουν ονόματα που τα ακούμε παντού. Πλάτων, Αριστοτέλης, Σοκράτης, Πυθαγόρας. Υπάρχουν κι άλλα λίγο πιο κρυφά, γνωστά στους ψαγμένους. Πλωτίνος, Ιάμβλιχος, Πορφύριος. Και υπάρχει και ένα όνομα που στέκεται παράμερα. Σιωπηλό, ταπεινό, αλλά τόσο επιδραστικό που σχεδόν νιώθεις τύψεις που δεν το ξέρεις. Πρόκλος. Τον φώναζαν διάδοχο. Όχι τυχαία. Ήταν ο τελευταίος μεγάλος ηγέτης της Πλατωνικής Ακαδημίας. Ο άνθρωπος που, ενώ η αρχαιότητα έσβηνε, επέμενε να μιλάει τη γλώσσα της παλιάς σοφίας σε μια εποχή που δεν ήθελε πια να την ακούσει. Έβλεπε την ψυχή όχι σαν κάτι που έχουμε, αλλά σαν το βαθύτερο ποιοι είμαστε. Πίστευε ότι συνεχίζεται, ότι ταξιδεύει, ότι δεν τελειώνει με το σώμα. Διάβαζε τον κόσμο σαν ενιαίο οργανισμό. Οι θεοί γι' αυτόν δεν ήταν ανθρωπάκια στον Όλυμπο, αλλά κοσμικές δυνάμεις, λειτουργίες που κρατούν το σύμπαν σε ισορροπία. Ένας μυστικιστής σε μια εποχή που η μυστικότητα είχε αρχίσει να θεωρείται επικίνδυνη. Και αν ζούσε σήμερα, ίσως θα τον έλεγες παράξενο, ίσως γκουρού, ίσως θεωρητικό φυσικό, ίσως προγραμματιστή του ίδιου του σύμπαντος. Κι όμως, οι περισσότεροι δεν έχουν ακούσει ποτέ το όνομά του. Σαν να έσβησε το τελευταίο φως και να μείναμε με μια ιστορία μισή. Το σημερινό επεισόδιο είναι η άλλη μισή ιστορία. Η ιστορία του Πρόκλου, του τελευταίου μεγάλου ονειροπόλου της αρχαιότητας. Ο Πρόκλος γεννήθηκε γύρω στο 412 μετά Χριστόν στη Λυκία, σε μια ανατολική ρωμαϊκή αυτοκρατορία που άλλαζε πρόσωπο. Σήμερα η περιοχή είναι γεμάτη ριζόρτς και τουρίστες. Τότε όμως ήταν γεμάτη σχολές, ρήτορες, φιλοσόφους που προσπαθούσαν να κρατήσουν ζωντανή την παλιά ελληνική παιδεία. Ο πατέρας του ήταν νομικός. Όλοι θεωρούσαν δεδομένο ότι ο μικρός Πρόκλος θα συνεχίσει την ίδια πορεία. Καριέρα στο Βυζάντιο, νόμοι, διατάγματα, πολιτική. Κάπου εκεί ο Πρόκλος είπε το πρώτο του όχι. Ενώ όλα έδειχναν νομική, εκείνος χάθηκε στις αποδείξεις, στη γεωμετρία, στους αριθμούς, στα αστέρια, στα κείμενα των φιλοσόφων. Για εκείνον ο νόμος ρύθμιζε την κοινωνία, αλλά τα μαθηματικά ρύθμιζαν το σύμπαν. Και όταν ένας άνθρωπος το νιώσει αυτό βαθιά, η πορεία της ζωής του αλλάζει τροχιά. Γύρω στο 430 μετά Χριστόν βρέθηκε στην Αθήνα, σε μια πόλη που κρατούσε ακόμη σκιές από το παλιό της μεγαλείο, αλλά ζούσε ήδη σε νέα εποχή. Η Πλατωνική Ακαδημία, η ίδια σχολή που ίδρυσε κάποτε ο Πλάτων, βρισκόταν στο τελευταίο της κεφάλαιο. Ο χριστιανισμός είχε γίνει η κυρίαρχη θρησκεία. Οι παλιοί θεοί είχαν χάσει τη δημόσια νομιμότητα. Οι τελετές περιορίζονταν ή απαγορεύονταν και η φιλοσοφία άρχιζε να αντιμετωπίζεται με καχυποψία. Κι όμως, μέσα στην Ακαδημία συνεχιζόταν ένα άλλο μάθημα. Πλάτων, Πυθαγόρας, γεωμετρίες, μύθοι, ψυχή, σύμβολα. Εκεί ο Πρόκλος δεν τέριαξε, ξεχώρισε. Δεν ήταν απλός καλός μαθητής, ήταν μηχανή σκέψης. Διάβαζε, σχολίαζε, ξαναδιάβαζε, έγραφε πάνω στα κείμενα του Πλάτωνα, μελετούσε αστρονομία, αριθμούς, ύμνους, τελετές. Σε λίγα χρόνια οι δάσκαλοι του δεν τον έβλεπαν πια ως μαθητή, αλλά ως διάδοχο. Και ο τίτλος αυτός δεν ήταν διακοσμητικός. Σήμαινε αυτός που κρατάει στα χέρια του την τελευταία φλόγα μιας ολόκληρης παράδοσης. Για να καταλάβεις τον Πρόκλο πρέπει για λίγο να ξεχάσεις την εικόνα που έχεις για την αρχαία φιλοσοφία. Σκονισμένα βιβλία, βαριά θεωρία, ξερή μεταφυσική. Για εκείνον η φιλοσοφία ήταν αρχιτεκτονική. Αρχιτεκτονική του σύμπαντος. Το σύμπαν, έλεγε, δεν είναι χάος. Έχει δομή, επίπεδα, ιεραρχίες, ροές. Μοιάζει με μια αλυσίδα φωτός που κατεβαίνει από το άρρητο μέχρι την τελευταία σκιερή γωνιά της ύλης. Οι νεοπλατωνικοί μιλούσαν για πρόοδο και επιστροφή. Η πραγματικότητα αναβλύζει από μια υπέρτατη αρχή, ρέει σε πολλά επίπεδα και τελικά επιστρέφει πίσω στην πηγή της. Σήμερα θα το λέγαμε επίπεδα περιγραφής, συμμετρίες, παιδεία. Στην κορυφή όλων βρίσκεται το «εν», όχι ένας ανθρώπινος θεός, αλλά η απόλυτη αρχή, το πρώτο χωρίς ιδιότητες,
η ρίζα. Από το «εν» προκύπτουν τα έννοια, κοσμικές δυνάμεις, αρχές που δίνουν μορφή και τάξη σε όσα υπάρχουν. Σαν modules ενός τεράστιου προγράμματος, σαν layers σε ένα νευρονικό δίκτυο. Οι θεοί για τον Πρόκλο δεν ήταν μορφές με μουσια και ασπίδες, ήταν λειτουργίες της πραγματικότητας, τρόποι με τους οποίους το «εν» διαχέεται σε πολλαπλά επίπεδα. Και η ψυχή, ένα φωτεινό ίχνος που κινείται πάνω κάτω ανάμεσα σε αυτά τα επίπεδα. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι ένα ατύχημα της ύλης. Είναι κρίκος σε μια λυσίδα που ξεκινά πολύ ψηλά και καταλήγει σε εμάς. Και όσο περισσότερο κατανοείς αυτή τη δομή, τόσο περισσότερο θυμάσαι ποια είναι η θέση σου μέσα της. Ο Πρόκλος ήταν τόσο αφοσιωμένος στην ιδέα ότι ο κόσμος είναι μαθηματικά δομημένος, ώστε έβλεπε τα μαθηματικά σαν τρόπο να μπαίνεις στον τρόπο σκέψης του σύμπαντος. Αν διάβαζες κάποια αποσπάσματά του σήμερα, χωρίς να ξέρεις την εποχή, θα ορκιζόσουν ότι γράφει κάποιος για θεωρία πληροφοριών, θεωρία συστημάτων ή για μια πρώιμη εκδοχή ενοποιημένων φυσικών νόμων. Ο Πρόκλος ήταν 1500 χρόνια μπροστά. Για να πλησιάσεις πραγματικά τον Πρόκλο, πρέπει να μπεις σε ένα από τα πιο παρεξηγημένα δωμάτια της αρχαίας σκέψης, τη θεουργία. Η λέξη τρομάζει, σου έρχονται στο μυαλό μάγοι, ξόρκια, καπνί, αλλά για τον Πρόκλο η θεουργία ήταν σχεδόν το αντίθετο από αυτό. Δεν ήταν μαγεία για εντυπωσιασμό. Ήταν ένας τρόπος σύνδεσης με τις βαθύτερες αρχές του σύμπαντος. Το έργο των θεών σας αφήνει να καταλάβετε ότι πρόκειται για μια τέχνη που προσπαθεί να συγχρονίσει την ψυχή με τις κοσμικές δυνάμεις. Ο Πλωτίνος έλεγε ότι η ψυχή υψώνεται με τον καθαρό νου. Ο Ιάμβληχος και έπειτα ο Πρόκλος είπαν κάτι πιο τολμηρό. Η ψυχή ανεβαίνει και μέσω συμβόλων, ρυθμών, γεωμετρίας, ιεροτελεστίας. Γιατί? Επειδή οι θεότητες ως αρχές της ύπαρξης αντικατοπτρίζονται σε όλα. Στη μουσική, στους αριθμούς, στα σχήματα. Όταν αγγίζεις το σωστό σύμβολο, αγγίζεις τη δύναμη που αντιπροσωπεύει. Σκέψου έναν υπολογιστή. Έχεις τον κώδικα, έχεις τις εντολές, έχεις και την οθόνη. Δεν χρειάζεται να συγκινήσεις τη μηχανή, χρειάζεται να δώσεις το σωστό input. Για τον Πρόκλο, ο κόσμος λειτουργούσε κάπως έτσι. Ο κόσμος είναι μια ζωντανή κοσμική μηχανή. Οι θεότητες είναι functions. Τα σύμβολα, τα σχήματα, οι ύμνοι είναι σαν API calls. Και η ψυχή είναι ο χρήστης που μπορεί να τα καλέσει αν ξέρει τον τρόπο. Η θεουργία για τον Πρόκλο δεν ήταν μυστικιστικό θέαμα. Ήταν μια πειθαρχία του νου και της ψυχής. Έβλεπε το σύμπαν σε 3 περιοχές. Το νοητό, η καθαρή αρχή, ο κώδικας. Το νοερό, ο νους, η επεξεργασία, η διεπαφή. Και το αισθητό, ο κόσμος των σωμάτων, το output. Η ψυχή κινείται ανάμεσα σε αυτά και μπορεί να κατευθυνθεί προς τα πάνω όταν εκπαιδευτεί να αναγνωρίζει τα ίχνη του νοητού μέσα στο αισθητό. Η γεωμετρία για τον Πρόκλο δεν ήταν απλώς χρήσιμο εργαλείο. Ήταν η ίδια η μορφή με την οποία η Θεία Τάξη γράφεται πάνω στην πραγματικότητα. Έτσι, η θεουργία δεν είναι μαγικό κόλπο, αλλά μια προσπάθεια να συγχρονιστεί η συνείδηση με τη βαθύτερη λογική του κόσμου. Και κάπως έτσι περνάμε στην καρδιά της διδασκαλίας του Πρόκλου. Ο άνθρωπος, έλεγε, δεν είναι απλώς κομμάτι του κόσμου. Είναι μικρογραφία του. Ό,τι υπάρχει στο μεγάλο σύμπαν έχει ένα ανάλογο μέσα μας. Τον μακρόκοσμο τον διαπερνούν επίπεδα, δυνάμεις, θεότητες, ρυθμοί, ενέργεια, νοητό και αισθητό. Και στον άνθρωπο βρίσκεις σώμα, ψυχή, νου, διαφορετικά επίπεδα συνείδησης, πιο υψηλές και πιο χαμηλές λειτουργίες. Ο άνθρωπος είναι μικρό σύμπαν και επειδή είναι μικρό σύμπαν μπορεί να καταλάβει το μεγάλο. Και επειδή μπορεί να το καταλάβει, μπορεί να στραφεί προς αυτό. Έτσι, η φιλοσοφία δεν είναι απλός στοχασμός. Είναι εργαλείο αυτογνωσίας. Είναι manual για το πώς ένας μικρόκοσμος συγχρονίζεται με το μακρόκοσμο. Ό,τι ψάχνεις εκεί έξω, υποψιάζεται ο Πρόκλος, υπάρχει ήδη παραμορφωμένο μέσα σου. Ο Πρόκλος έχει από τις πιο ποιητικές αλλά και συστηματικές ιδέες για την ψυχή. Η ψυχή δεν εμφανίζεται ξαφνικά.
δεν ξεκινάει από το 0 στη γέννηση και δεν εξαφανίζεται στο θάνατο. Κατεβαίνει σταδιακά από υψηλότερα επίπεδα ύπαρξης μέσα στην ύλη. Ζει μέσα στο σώμα, χωρίς να ταυτίζεται ολοκληρωτικά με αυτό. Όπως το φως γεμίζει ένα δωμάτιο, χωρίς να περιορίζεται μόνο στα αντικείμενα που φωτίζει. Η ύλη δεν είναι κακή, είναι χαμηλή ανάλυση, η πιο θολή εκδοχή μιας βαθύτερης πραγματικότητας. Η ψυχή, όταν ζει και εξελίσσεται, δεν ξεφεύγει απλώς από την ύλη. Θυμάται. Γι' αυτό ο Πρόκλος βλέπει τη φιλοσοφία σαν θεραπεία μνήμης. Κάθε φορά που καταλαβαίνεις κάτι βαθύ, κάθε φορά που συγκινείσαι, που αγαπάς, που βιώνεις σιωπή, που νιώθεις το απέραντο, η ψυχή ανακτά ένα κομμάτι από αυτό που ήδη ήξερε. Ο Πρόκλος πίστευε στους θεούς, αλλά όχι όπως τους φαντάζεται ο μέσος νους. Η Αθηνά για εκείνον δεν ήταν γυναίκα με κράνος. Ήταν η καθαρότητα του νου. Ο Απόλλων δεν ήταν άντρας με λύρα. Ήταν η αρμονία που διατρέχει τα πάντα. Ο Ποσειδώνας δεν ήταν μία μορφή με τρίαινα. Ήταν η δύναμη που δίνει μορφή στο ρευστό. Ο Δίας δεν ήταν πατέρας με ανθρώπινα πάθη. Ήταν η αρχή της ενότητας που κρατά τα αντίθετα μαζί. Οι θεοί είναι συχνότητες, όχι φιγούρες, αρχές, όχι πρόσωπα. Γι' αυτό και ο Πρόκλος, ακόμα και όταν οι αρχαίες λατρείες διώκονταν ως παράνομες, δεν τράπηκε ποτέ να τους τιμά. Όταν κατηγορήθηκε για ειδωλολατρεία, η απάντησή του ουσιαστικά ήταν «Δεν λατρεύω πέτρινα αγάλματα, τιμώ τις αρχές που κρατούν την πραγματικότητα όρθια». Και αυτό δύσκολα φυλακίζεται. Ο Πρόκλος δεν ήταν απλώς θεωρητικός, ήταν παρουσία. Από αυτούς τους ανθρώπους που είτε συμφωνείς είτε διαφωνείς, δεν μπορείς να τους αγνοήσεις. Θα ήταν εύκολο να τον φανταστείς σαν εκκεντρικό μάγο. Ήταν εκκεντρικός, αλλά με άλλο τρόπο. Η καθημερινή του ζωή έμοιαζε με αυστηρό πρόγραμμα άσκησης. Ξυπνούσε πριν την Ανατολή, δεν έκανε απλώς προσευχή, έκανε νοητική ευθυγράμμιση, τις λεγόμενες θεουργικές επικλήσεις. Διάβαζε Πλάτωνα και Όμηρο κάθε μέρα. Έγραφε σχόλια, ξαναδιάβαζε, διόρθωνε. Έλυνε γεωμετρία για να καθαρίζει ο νους. Δίδασκε σε μαθητές. Έγραψε έργο τεραστίου όγκου. Ένα μέρος του μόνο έχει σωθεί κι όμως φτάνει τις εκατοντάδες χιλιάδες λέξεις. Τη νύχτα παρατηρούσε τον ουρανό. Και ναι, έκανε και θεουργικές πράξεις. Όχι υπερβολικές, αλλά στο πλαίσιο μιας πνευματικής άσκησης. Δεν πουλούσε μυστήριο. Ζούσε την ίδια του τη διδασκαλία. Αυστηρά, πειθαρχημένα, συστηματικά. Οι βιογράφοι του αφηγούνται ιστορίες που μοιάζουν υπερβολικές. Ότι θεράπευε αρρώστους με προσευχή. Ότι προέβλεπε εκλήψεις. Ότι προκάλεσε βροχή σε περίοδο ξηρασίας. Ότι είχε όνειρα που επαληθεύονταν. Αν τις διαβάσεις ομά, μοιάζουν με θρύλους μαθητών που ήθελαν να μεγαλώσουν το δάσκαλο. Αν όμως τις δεις ψύχραιμα, σε μια εποχή χωρίς σύγχρονη επιστήμη, ο Πρόκλος είχε βαθιά γνώση αστρονομίας και ικανότητα παρατήρησης. Μπορούσε να υπολογίσει μια έκλειψη ή την αλλαγή του καιρού καλύτερα από τον μέσο άνθρωπο. Ήξερε την ψυχολογία των ανθρώπων, η παρουσία του, η βεβαιότητα, η τελετουργία, όλα αυτά λειτουργούσαν θεραπευτικά. Δεν χρειάζεται να πιστέψεις ότι κατέβαιναν θεοί στο δωμάτιο για να καταλάβεις τη δύναμη ενός ανθρώπου πλήρως συγκεντρωμένου σε μια κοινωνία γεμάτη ανασφάλεια. Το ουσιαστικό δεν είναι αν συνέβησαν κυριολεκτικά θαύματα. Είναι ότι ο Πρόκλος ζούσε σε μόνιμη κατάσταση ενδοσκόπησης και αυτό αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπεις και επηρεάζεις τον κόσμο. Ο Πρόκλος ήταν αφοσιωμένος σε μια παγανιστική παράδοση, σε μια αυτοκρατορία που είχε πια επίσημα χριστιανικό πρόσωπο. Οι παλιές λατρείες θεωρούνταν απειλή. Οι ναοί έκλειναν. Η ακαδημία παρακολουθούνταν. Ο Πρόκλος δίδασκε θεούς, ψυχή, θεουργία σε μια εποχή που αυτά συνδεόταν με επικίνδυνες ιδέες. Οι καταγγελίες δεν άργησαν. Η πίεση μεγάλωσε. Κάποια στιγμή αναγκάστηκε να φύγει από την Αθήνα, να περάσει ένα διάστημα σε εξορία. Αλλά όταν οι συνθήκες χαλάρωσαν, επέστρεψε. Και τι έκανε? Δεν σιώπησε. Δεν προσαρμόστηκε. Συνέχισε να διδάσκει. Συνέχισε να γράφει. Συνέχισε να μιλά για ψυχή, θεούς, μοίηση. Και αυτό δεν είναι απλώς φιλοσοφία.
είναι θάρρος. Και κάπου εδώ έρχεται η μεγάλη ειρωνία. Θα περίμενες ότι ένας παγανιστής φιλόσοφος θα εξαφανιζόταν από τη χριστιανική ιστορία. Κι όμως, λίγο μετά το θάνατό του, εμφανίζεται ένας χριστιανός συγγραφέας που σήμερα τον λέμε ψευδοδιονύσιο Αεροπαγίτη. Αυτός παίρνει τη δομή της σκέψης του Πρόκλου, τις ιεραρχίες, τα επίπεδα, την άνοδο και την κάθοδο της ψυχής, το σκοτεινό φως, την ιδέα ότι η θεία πραγματικότητα ξεπερνά όλες τις έννοιες και την τίνει με χριστιανική γλώσσα. Σαν να παίρνεις ένα λειτουργικό σύστημα, να το αλλάζεις γραφικά και να το παρουσιάζεις ως κάτι εντελώς νέο. Έτσι, ο Πρόκλος γίνεται η σκελετική δομή της χριστιανικής μυστικής θεολογίας για αιώνες, χωρίς το όνομά του να φαίνεται στην ταμπέλα. Και δεν σταματά εκεί. Οι ιδέες του περνούν στην Ισλαμική φιλοσοφία, στην Εβραϊκή καμπάλα, στην αλχημία, στην αναγέννηση, στον Φιτσίνο, στον Τζορντάνο Μπρούνο, στους ερμητιστές, στους μυστικιστικές του 19ου αιώνα, μέχρι και στη σύγχρονη πνευματική γλώσσα με τις ενέργειες, τις συχνότητες και τα πεδία. Οι λέξεις αλλάζουν, η δομή όμως μένει και στην καρδιά αυτής της δομής κάθεται ακόμη σιωπηλά ο Πρόκλος. Ο ιστορικός άνεμος φυσάει γρήγορα και ο Πρόκλος έζησε ακριβώς στη στιγμή που άλλαζαν τα πάντα. Τα τελευταία του χρόνια ήταν γεμάτα γνώση, αλλά και μια βαθιά αίσθηση ότι ο κόσμος γύρω του γλιστρούσε σε μια νέα φάση. Ο Πρόκλος πέθανε γύρω στο 485 μετά Χριστόν, σε ηλικία περίπου 70 ετών. Μεγάλη ηλικία για την εποχή. Ο θάνατός του δεν ήταν απλώς βιολογικό γεγονός, ήταν σύμβολο. Λίγο μετά η Πλατωνική Ακαδημία θα άρχιζε να σβήνει και μέσα στον 6ο αιώνα με τον Ιουστινιανό θα έκλεινε οριστικά. Με τον Πρόκλο φεύγει ο τελευταίος άνθρωπος που έβλεπε την αρχαία φιλοσοφία όχι ως παρελθόν αλλά ως ζωντανό παρόν. Οι μαθητές του θρηνούσαν, όχι μόνο επειδή έχασαν δάσκαλο, αλλά επειδή ένιωθαν ότι χάνεται ένας ολόκληρος κόσμος. Κι όμως η φλόγα δεν έσβησε. Μετακινήθηκε. Τα βιβλία του, τα σχόλιά του, οι δομές σκέψης του τα πήραν άλλοι. Τα μετάφρασαν, τα άλλαξαν, τα έντυσαν αλλιώς, αλλά ο πυρήνας έμεινε. Αν αφήσεις στην άκρη τα ονόματα θεοί, θεουργία, ιεραρχίες και κοιτάξεις μόνο τις ιδέες, κάτι περίεργο συμβαίνει. Ο Πρόκλος μοιάζει επικίνδυνα σύγχρονος. Μιλά για επίπεδα πραγματικότητας. Σήμερα μιλάμε για κβαντικά πεδία, μικρο-μακροπεριγραφές, σύνθετα συστήματα. Μιλά για σύμπαν δομημένο μαθηματικά. Σήμερα φυσικοί όπως ο Τέγκμαρκ λένε ότι η πραγματικότητα είναι μαθηματική δομή. Μιλά για συνείδηση με βαθμίδες και επίπεδα. Σήμερα ψυχολογία, νευροεπιστήμη, θεωρίες συνείδησης όλες παλεύουν με ανάλογες έννοιες. Λέει ότι η ύλη είναι το πιο χαμηλό επίπεδο της πραγματικότητας, όχι το μοναδικό. Σήμερα συζητάμε αν η πληροφορία είναι πιο θεμελιώδης από την ύλη. Φυσικά, ο Πρόκλος δεν ήταν σύγχρονος επιστήμονας. Μιλούσε με τη γλώσσα της εποχής του. Αλλά αν αφαιρέσεις τα παλιά ρούχα, κάποιες βασικές ιδέες συνομιλούν άβολα καλά με συζητήσεις του 21ου αιώνα. Γιατί όμως ο Πρόκλος παραμένει άγνωστος? Η απάντηση είναι κάπως σκληρή. Επειδή δεν χωράει εύκολα σε κανένα στρατόπεδο. Για τους θρησκευόμενους είναι παγανιστής μυστικιστής. Για τους στεγνά ορθολογιστές είναι πολύ θεουργικός. Για τους New Age είναι υπερβολικά μαθηματικός. Για τους ακαδημαϊκούς είναι πολύ θεολογικός. Για τους θεολόγους είναι πολύ ειδωλολάτρης. Κι έτσι σιγά σιγά το όνομά του χάνεται, ενώ οι ιδέες του συνεχίζουν να κυκλοφορούν με άλλα ονόματα. Ίσως όμως αυτό να είναι και η καλύτερη απόδειξη ότι άγγιξε κάτι αληθινό. Κάτι που είναι πολύ μεγάλο για να χωρέσει σε μία ταμπέλα. Τελικά, ο Πρόκλος δεν ήταν ούτε μάγος, ούτε προφήτης, ούτε γκουρού. Ήταν ένας άνθρωπος που αρνήθηκε να σταματήσει να ονειρεύεται σε έναν κόσμο που είχε κουραστεί από τα μεγάλα όνειρα. Ένας νους μαθηματικός με ψυχή ποιητική, ένας δάσκαλος που προσπάθησε να ζήσει ο ίδιος όσα δίδασκε. Είδε το σύμπαν σαν ζωντανό οργανισμό και τον άνθρωπο σαν μικρή εκδοχή του.
Μας θυμίζει κάτι απλό αλλά δύσκολο. Το σύμπαν δεν χρειάζεται να αλλάξει για να το καταλάβεις. Εσύ πρέπει να αλλάξεις. Και αυτό δεν γίνεται με θεαματικά θαύματα. Γίνεται με σιωπή, με μελέτη, με ειλικρίνεια, με άσκηση, με θάρρος. Ο Πρόκλος πέθανε το 485 μετά Χριστόν, αλλά ο κόσμος του ζει σε κάθε άνθρωπο που κοιτάζει τον νυχτερινό ουρανό. Και δεν βλέπει μόνο αστέρια, αλλά μονοπάτια. Σε κάθε νου που δεν ικανοποιείται με έτοιμες απαντήσεις. Σε κάθε ψυχή που νιώθει ότι υπάρχει κάτι βαθύτερο από τη μάζα και τα γεγονότα. Δεν υπάρχει χαμένος μυστικιστής. Υπάρχει μυστικιστής που περιμένει να τον ανακαλύψεις. Και ο Πρόκλος περίμενε περίπου 1500 χρόνια. Ίσως ήρθε η ώρα να του δώσουμε ξανά τη φωνή που του αξίζει. Αν αυτό το επεισόδιο σου έδωσε τροφή για σκέψη, κάνε ένα like, πες την άποψή σου στα σχόλια και αν θες να συνεχίσουμε τέτοια ταξίδια, πάτα και την εγγραφή. Βοηθάει το κανάλι περισσότερο από όσο φαντάζεσαι. Μοιράσου το επεισόδιο με κάποιον που ξέρεις ότι θα το εκτιμήσει. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, να προσέχετε και να μην σταματάτε να ψάχνετε αυτό το κάτι πίσω από το προφανές.